Ο Βόλος είναι μια αγωνιστική πόλη, έχει μια μεγάλη ιστορία. Αυτοί οι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή διαπράττουν το μεγαλύτερο έγκλημα του 21ου αιώνα δεν είναι ευπρόσδεκτοι στην πόλη μας. Θέλουμε να τους το δείξουμε με μια δράση που είναι φυσικά ειρηνική. Δεν είμαστε σαν κι αυτούς και δεν θα γίνουμε ποτέ σαν κι αυτούς. Είμαστε δίπλα στο πλευρό της Παλαιστίνης που χυμάζεται αυτή τη στιγμή, δίπλα στα παιδιά, αυτά τα παιδιά που τα δολοφονούν διαρκώς με μια σφαίρα στο κεφάλι και μια σφαίρα στην καρδιά. Έτσι το κάνουμε. Και φωνάζουμε ελευθερία στην Παλαιστίνη. La venga ya Nasrallah! Ανοίξτε το δρόμο και πάμε στην δρόμο και είναι 5 λεπτά, 20 μέτρα δρόμο. Όσο μένει ο κόσμος εδώ, είναι πιο δύσκολο. Ο ελληνικός λαός, η εργατική τάξη και η νεολαία είναι με τον Παλαιστινιακό λαό από την αρχή μέχρι το τέλος. Η σωστή πλευρά της ιστορίας είναι με την Παλαιστίνη. Και να το φωνάξουμε όσα χημικά, όσες κλωτσιές, όσο ξύλο και να πάμε. Ελευθερία! Ελευθερία στην Παλαιστίνη! Ελευθερία! Ελευθερία στην Παλαιστίνη! Palestine!